Γεια σας φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα swipe right. Είμαι ο Πέρδικας και είμαι μαζί με τον Αλεπουδιάρης, καλησπέρα σε όλους. και την... Τσούχτρα, καλησπέρα σας. Τι κάνετε παιδιά? Είμαστε πάρα πολύ καλά, για την ώρα τουλάχιστον. Σας βλέπω πάρα πολύ καλά. Φαίνεται ότι δεν κυκλοφορήσατε στον έξω κόσμο εδώ και 2 μέρες. Ναι, η αλήθεια είναι, για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές, μιλάμε για την 23η Γενάρη του 26, όπου παραλίγο να πνιγούμε την προηγούμενη μέρα. Καλά μας μπήκε. Πραγματικά είχαμε κοσμοϊστορικά γεγονότα και καταιγίδες στο νομό Αττικής. Το ότι κάνουμε έτσι για λίγη βροχούλα βέβαια. Εντάξει τώρα. Ξεβουλώστε καναλούκι θα έλεγα εγώ. Πλήθηκαν τα αυτοκίνητα, πλύναμε και τα σκυλιά μας, Πληθήκαμε κι εμείς. πληθήκαμε κι εμείς, τα παπούτσια μας. Από αυτό και αν πληθήκαμε. Εντάξει, αναρωτιέμαι, οι φίλοι μας οι ακροατές τι έχουν να μας πούνε για αυτό. Εσείς που όπως και εγώ χρειάστηκε να πάω στη δουλειά έτσι κολυμπώντας, είχα γυρίσει την ομπρέλα ανάποδα και είχα ανέβει επάνω και έκανα κουπί με την τσάντα της δουλειάς. Αυτοσχέδια βάρκα. Εγώ ήμουν σε άδεια, οπότε τίποτα δεν άλλαξε στη ζωή μου. Εγώ δουλεύω από το σπίτι, οπότε τίποτα δεν θα αλλάξω και στη δική μου ζωή. Πάντως, εγώ άκουσα για κάτι λοστρέ που είχαν στηθεί στη Γλυφάδα και πήγαν να δουν τα κύματα. Ο καθένας. Ναι, άκουσα και για ένα ατυχές γεγονός που συνέβη εκεί, έτσι, με έναν άνθρωπο που έχασε τη ζωή του. Ναι, και μια γυναίκα έχασε τη ζωή της άδικα. Η αλήθεια είναι ότι πέρα από τα αστείο, παιδιά, να προσέχετε, να βγαίνετε εκεί έξω και τα φαινόμενα είναι ακραία. Να μην βγαίνετε βασικά, αλλά να βγαίνετε πάντα να παίρνετε τα μπρατσάκια σας. Ναι, και αυτό όχι γιατί απαραίτητα τα καιρικά φαινόμενα είναι τόσο ακραία, αλλά γιατί δεν είμαστε σε φάση να είμαστε έτοιμοι για κάτι τέτοιο. Γιατί Πώς θα καταλήξει. οι κυβερνήσεις που βρίσκονται από πάνω μας δεν θα πρέπει να βρίσκονται από πάνω μας, αλλά αυτό είναι ένα θέμα για μια άλλη. Ακολουθεί πολιτική. Θα σας πω την αλήθεια, ξέρετε τι παρατήρησα μόλις? Ότι ακουγόμαστε για την ηλικία μας, παιδιά. Στα 20 θα τα λέγαμε αυτά. Στα 20 μου... Στα 20 θα πατάγαμε ένα τσιγάρο αυτό. Ρε, στα 20 πεινάγαμε και παίρναμε λίγο πεζοδρόμιο από κάτω και τα μασάγαμε. Ναι, Μπορούσαμε, τότε το στομάχι το πόνευε. Ναι, δεν είναι. Τώρα λέμε για μια βροχούλα, για λίγο χιόνι, λίγο πάγο. Αχ, γεράσαμε Πέρδικα. Όχι. Μια χαρά είμαστε. Λοιπόν, Λοιπόν τώρα, το θέμα, το επίμαχο. να φύγουμε από την αναδρομή των μεγαλείων μας και να μπούμε στο σημερινό μας το θέμα. Δεύτερο επεισόδιο σήμερα ή και πρώτο μπορεί, δεν έχουμε αποφασίσει αν θα υπάρχει ένα κρυφό επεισόδιο. Θα υπάρχει. Secret episode για τους σοβαρούς. Για τους σοβαρούς φανς ακροατές, έτσι. Για τους πολύ σοβαρούς. Είναι το πρώτο μας αριστούργημα. Ναι. Είναι για τα donations. Όχι. Like and subscribe. Ναι, Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα μιλήσουμε για ένα φαινόμενο που έχει πολύ συζητηθεί από άλλους, από πολύ κόσμο. Είναι στην επικαιρότητα. Κοινωνικό φαινόμενο. Είναι κοινωνικό φαινόμενο και έχει να κάνει με το OnlyFans. Ανεμιστήρες λοιπόν μόνο. Ποια είναι εμένα μια μούρια τώρα. Το αγαπημένο του Αλεπουδιάρη είναι κυριολεκτικά το όταν λέμε θα κάνω κάτι δημιουργικό, έτσι. Γιατί για όσους δεν γνωρίζουν, Τσούχτρα, θα μας πεις εσύ τι γνωρίζεις ότι είναι το OnlyFans? Ότι γνωρίζω
νομίζω ότι είναι το OnlyFans. Είναι μια πλατφόρμα, θα πω, γιατί δεν είναι application, που μπαίνουν διάφοροι δημιουργοί για να κάνουν... για να μοιραστούν spicy content. Spicy. Not only spicy. Δεν ξέρω. The main idea είναι για content γενικά. Το ότι εν τέλει αυτό που πουλάει είναι το spicy είναι... Εντάξει, έτσι ξεκίνησε, μπορούμε να πούμε, ότι το OnlyFans ξεκίνησε νομίζω το 2016 από έναν Βρετανό επιχειρηματία που είχε ως σκοπό το να προωθούν οι creators το περιεχόμενό τους, που δεν μιλάμε για ενήλικο περιεχόμενο, με το να δέχονται κάποια αμοιβή σε μορφή donations ή subscribe. Μηνιαίως. Με την εποχή, καλή ιδέα. Ναι. Εγώ πάντως πιο μικρός, αν ήθελα να δω ενήλικο content, πήγαινα στο περίπτερο και έπαιρνα DVD. Μην δείχνεις την ηλικία σου, παίρνει. Έτσι. Το παρακάνω. Σιγά μην έπαιρνες και κασέτες. Εγώ έπαιρνα DVD. Παραδοσιακός. Καλά είναι. Για όσους θυμούνται το περιοδικό Free, να στείλουν και να πούνε ναι πέρδικα. Ξέρω γιατί λες. Στη σελίδα 10 έχω κάνει πολλά πράγματα. Εγώ θυμάμαι ένα DVD που κυκλοφορεί στην παρέα, το Gina η Άτακτη. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, παιδιά, ο OnlyFans λέτε ότι έχει εξελιχθεί σε κάτι που είναι δουλειά, είναι μόδα, ή απλά είναι ένα φαινόμενο που ήρθε για να μείνει και να έχει κοινωνικά σκαπανεβάσματα? Το αν θα μείνει, που μάλλον δεν θα μείνει, γιατί τίποτα από όλα αυτά τις νέες μόδες δεν κρατάνε για πολύ. Δηλαδή θα έρθει κάποια στιγμή σε κορεσμό όλο αυτό. Αλλά θα έλεγα, πέρα από το αν θα μείνει ή όχι, ότι είναι ξεκάθαρα μια δουλειά. Ναι, πολλοί πουλάνε στο ευρύ κοινό ότι το OnlyFans έχει λεφτά, αλλά μιλάμε για τη μειοψηφία των creators, ότι βγάζουν αυτά τα μυθικά τα νούμερα όπου αναφέρονται, και η πλειοψηφία να βγάζει μικροποσά, ας πούμε. Ναι. Ελπίζει να βγάλει μικροποσά. Σε όλες τις παρέες υπάρχει πλέον το αστιάκι, αν δεν περνάω καλά στη δουλειά μου, ας κάνω OnlyFans. Ας ανεβάσω πατούσες. Γιατί όλοι θα θέλουν να δουν τα βρωμοπόδαρά σου. Για την πλειοψηφία, το που δεν θα γίνει, ας πούμε, εκατομμυριούχος μέσα από αυτό, και είναι απλά ένα gig που λένε, ένα hustle, αξίζει όλο αυτό το να βγάλεις τον εαυτό σου όπως σε γέννησε η μανούλα σου, για να το πούμε λίγο πιο ευγενικά, έξω, για 5-10. Καταρχήν μιλάμε κυριολεκτικά για 5-10, γιατί έχει γίνει και meme στο ίντερνετ, αυτοί που κράζουν OnlyFans, ότι σε φάση θα ανεβάσει το exclusive content σου για $2,5, ας πούμε, δηλαδή συνδρομή $2,5. Οκ, εντάξει, τώρα άμα έχεις πολλούς πεοστίφτες στο fanpage σου. Εμείς είμαστε και του πανεπιστημίου, όπως βλέπετε. Μπορεί να βγάλεις ένα βασικό μισθό το μήνα, οκ. Που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να βγάλεις το πόδι σου από την εξωπορτά σου για να παραδουλέψεις. Αλλά πρώτον, δεν θεωρώ ότι αυτό είναι ζωή. Δεύτερον, δεν νομίζω πως αξίζει το να λαλωθείς για τέτοια χρήματα. Θες να σου πω την αλήθεια, δεν θέλω να το πιάσουμε μόνο από τη μεριά των creators, γιατί αυτό είναι πολυφορεμένο, αλλά και από τη μεριά των χρηστών. Γιατί, παιδιά μου, να σας πω την αλήθεια, εγώ Netflix πληρώνω και δεν έχω χρόνο να δω, έτσι. Ισχύει. Τώρα να μιλάμε για να πληρώνεις μηνιαία σε 5, 10, 15 creators, το ένα σου χέρι όλη μέρα είναι κατελημμένο. Είναι κάτω από το γραφείο. Έχεις βγάλει τρίχες βαλάμες. Εντάξει, είναι και κοινωνικό και οικονομικό θέμα επίσης.
Δηλαδή το πόσα χρήματα θα επενδύσει οποιοδήποτε για να κάνει κάτι τέτοιο. Εντάξει. Εγώ πιστεύω ότι παρόλο που υπάρχει φτώχεια, αυτοί που ακούγονται πιο πολύ που γκρινιάζουν δεν είναι οι φτωχοί. Δηλαδή συνέχεια ακούς άτομα τα οποία γκρινιάζουν για οικονομική δυσχέρεια και πάνε και αγοράζουν κάθε χρόνο το καινούριο iPhone. Εντάξει, αυτοί που πραγματικά έχουν θέμα δεν ασχολούνται με τέτοια θέματα, δεν ξέρω. Άμα είσαι τώρα πιο βιοπαλευτής, εντάξει, προσπαθείς και δεν κάθεσαι να γκρινιάζεις ό,τι και να κάνεις. Ακόμα κι αν είσαι στο OnlyFans, μία ψυχή ακόμα μέσα στη θάλασσα από ψυχές και κορμιά. Είναι δύσκολο. Εγώ προβληματίζομαι και δεν κρίνω τον κόσμο που όντως είναι εκεί μέσα και το κάνει. Εγώ θα κρίνω μόνο αυτούς που μπαίνουν και αγοράζουν. Όχι! Αυτούς που το συζητάνε και λένε εγώ θα ανοίξω OnlyFans και θα κάνω το ένα και θα κάνω το άλλο. Αυτούς που είναι έξω από το χορό. Εγώ, κοίτα, θα εξυπηρετήσουμε διαφορετικούς σκοπούς απόψε. Εγώ θα τους κρίνω όλους. Εγώ δεν θα κρίνω κανέναν. Ωραία. Jesus Christ. Γιατί μην κρίνεις για να μην κρυθείς, λέγανε στο χωριό. Εγώ θα πω ότι κρίνει γιατί θα κρυθείς έτσι κι αλλιώς. Αλήθεια. Μόνο αλήθειες. Λοιπόν. Εντάξει, άμα το OnlyFans ήταν τόσο εύκολο, θα το είχα ξεκινήσει λοιπόν κι εγώ στα 20 μου. Εύκολο, έτσι. άμα έβγαζε λεφτά όντως, επίσης. Έτσι. Ναι, δεν θα είχα τον πόνο στη μέση πια, μια χαρά. Και αυτές έχουν πόνο στη μέση, για άλλο λόγο όμως. Καθένας για τους... Εντάξει τώρα, Εντάξει, κανένα επάγγελμα δεν είναι ντροπή. Κανένα επάγγελμα βεβαίως, κανένα δεν είναι. Μα τι πιστεύετε ότι προσφέρουν οπότε οι creators στους συνδρομητές τους? Μπορούμε να το χωρίσουμε στον καθαρά σαρκικό το κομμάτι που όλοι ξέρουμε, όλοι λίγο μπαίνουμε σε αυτό το ερωτικό zone. Το λέω και ευγενικά με βλέπετε. Είναι πολύ πιο απλό. Είναι απλά ψυχαγωγία. Εάν το σαρκικό ή σεξουαλικό κομμάτι για κάποιους θεωρείται ψυχαγωγικό, παύλα δίνει ντοπαμίνη, παύλα μπαίνει στο ερωτικό zone κτλ. Ανήκει σε αυτό το πλαίσιο. Όπως εγώ μπορεί να θέλω, δεν ξέρω, να διαβάσω ένα βιβλίο και να χαρώ ή να δω μια ταινία, μια σειρά. Αντίστοιχα, αυτοί θέλουν να απολαμβάνουν το χρόνο τους βλέποντας τέτοια πράγματα. Νομίζω πως το πραγματικό ερώτημα είναι από τη στιγμή που υπάρχει άπλετο free porno εκεί έξω, για ποιο λόγο να λώσεις το χρόνο σου και τα χρήματά σου σε κάτι επιπληρωμή, ας το πούμε. Θα σου πω νομίζω, γιατί δεν είναι τόσο απλό, ότι έχουν την ψευδαίσθηση της προσωπικής επαφής. Είναι η περσόνα που χτίζει η άλλη και νιώθει ο άλλος πως έχει την προσωπική του celebrity εκεί πέρα και κάνει share μαζί του. Γιατί αυτές οι τύψες, λέμε τώρα οι τύψεις, γιατί επιτοπλίστων γυναίκες είναι του. Ναι, εντάξει, και για τύποι. spicy Δεν είναι τύποι υπάρχουν, αλλά η αγορά είναι πιο μικρή. Οπότε, κορίτσια, μην μας θεωρήσετε ότι είμαστε μονότερμα. Όχι, δεν είμαστε τίποτα. Και θα κάνω backup ερώτηση μετά, οπότε κρατηθείτε. Θα τους δικάσουμε. Ωραία, δικάζουμε. Πάντως αυτό μπορώ να πω σιγουριά για το spicy content του OnlyFans είναι ότι και να λέει ο κόσμος, πάντα το κίνητρο είναι τα χρήματα. Γιατί έχω ακούσει πολλές φορές και την δικαιολογία του ότι αφού η άλλη περνάει καλά και της αρέσει και της αρέσει το σεξ και μα χαίρομαι πολύ και στις περισσότερες πορνοστάρ που άμα τις ρωτήσεις θα σου πούνε ότι σου αρέσει το σεξ και σε ποιον δεν αρέσει το σεξ. Δεν γίνεται να το κάνεις χωρίς να σου αρέσει, αλλά είμαι σίγουρος ότι και σε όλους αυτούς τους τομείς τα άτομα αυτά, εάν είχαν τη δυνατότητα να πάρουν τα ίδια χρήματα στον ίδιο χρόνο τόσο άνετα κάνοντας κάτι που πραγματικά τους αρέσει, δεν θα έκαναν ούτε πορνό ούτε OnlyFans. Άρα όντως το πρώτο κίνητρο είναι το χρήμα, το εύκολο χρήμα των εισαγωγικών. Μια διαδικτυακή εκπόρνευση λοιπόν. Να κάνω backup ερώτηση τώρα εδώ πέρα. Χτύπα τσουκτρά. Ναι, υπερασπιζόμενοι το γυναικείο πληθυσμό που αυτή τη στιγμή πλήττεται και ψάχνοντας εύκολα χρήματα εκπορνεύεται.
Μην πεις τίποτα για πατριαρχία μόνο, γιατί. Όχι δεν πάει καλά. πατριαρχία, άλλα θέλω να πω. Ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι όμως κατά κύριο λόγο δίνουν χρήματα στηρίζοντας οποιοδήποτε τέτοιο. Οι άντρες. Μα αυτό όπου υπάρχει. Και γιατί πάντα πρέπει να υπάρχει αυτή η λογική το ότι τόσο εύκολα θα δώσουν χρήματα για οτιδήποτε τέτοιο παρά για μια ηλεκτρική σκούπα Dyson. Χωρίς να θέλουμε να κάνουμε. Sponsor του Dyson, ευχαριστούμε πολύ. Dyson, αν θέλετε να στείλετε κανένα πριβέ μήνυμα, εμείς είμαστε εδώ, δεν θα πούμε όχι. Εμείς εδώ πέρα. Μα αυτό είναι η διπροσωπεία και το cancel culture λοιπόν της εποχής μας αυτό. Πέδηκα στο απογείο σου. Ότι η πλειοψηφία των ατόμων που μπορεί να κράζουν, αλλά πουδιάρι βάζω μέσα και εμάς, γιατί δεν πρέπει να βγάλουμε τι πειράζει μας απ' έξω. Εσείς ένα λεπτό είστε σίγουρα. Εγώ την έχω μικρή. Την ουρά. Την ουρά. Το φρουφρού αυτό που έχει πει. Ωραία. Μπορεί φαινομενικά να κράζουν όλες αυτές τις creator, αλλά από πίσω να παίζει το κρυφό το subscribe. Ότι πίσω από κρυφές πόρτες. Όπα, εντάξει, τώρα μπορώ. Ναι, σκληρή είναι η ψόφιση. Όχι. Δεν μίλησα προσωπικά. Δεν μίλησα προσωπικά, εγώ μίλησα. Παίζει full. Έχω ακούσει και εγώ στο ίδιο τις ιστορίες. Εντάξει, όχι απαραίτητα στην πλατφόρμα του OnlyFans. Υπάρχουν κι άλλα, τώρα έχουν βγει χιλιάδιο παιδιά. Εντάξει, ναι. Αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι όπου υπάρχει ζήτηση υπάρχει προσφορά. Προφανώς δεν θα υπήρχαν όλα αυτά αν δεν υπήρχαν και από πίσω ανάγκες ατόμων που πρέπει να καλυφθούν. Το πες πολύ ευγενικά, ευχαριστώ. Ναι. Το political correct. Θα πάμε και στα άτομα αυτά τα οποία θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ sad που καταναλώνουν τέτοιου είδους περιεχόμενο. Είναι αυτοί που λέω πάντα, αυτοί που χαλάνε την πιάτσα βασικά. Ναι, δηλαδή και γενικότερα πιστεύω ακράδαντα και πάρα πολύ. Οι καληνυχτάκηδες. Και αυτό, αλλά δεν συζητάμε αυτή τη στιγμή αυτό ακόμα. Θα το συζητήσουμε όταν πάμε στις προσωπικές σχέσεις των OnlyFans μοντέλων κτλ. Εντάξει, που είναι και αυτό τώρα που λες, είναι δύσκολο κομμάτι. Γιατί δεν μπορείς να ξεχωρίσεις την προσωπική σου ζωή από τη δουλειά σου. Κανονικά θα έπρεπε, ναι, αλλά επειδή είναι έτσι το... Ωραία, θες να πιάσουμε δηλαδή αυτό το κομμάτι τώρα. Να πιάσουμε αυτό το κομμάτι τώρα. Πώς επηρεάζει δηλαδή την ψυχοσύνθεση ενός ανθρώπου το exhibition ενός τέτοιου content, έτσι. Ναι. Ωραία. Τσούκτρα, βγάλε και σημείωνε. Για μια στιγμή. Πάμε λοιπόν. Ναι, λοιπόν. Ετοιμάζω. Λοιπόν, ωραία. Εμένα η έποψή μου είναι ότι ό,τι και να λέμε και να κάνουμε και να ράνουμε είμαστε ζώα. Απλά είμαστε πάρα πολύ ευφυή ζώα, ωραία. Υπάρχουν κάποια κατάλοιπα μέσα μας τα οποία ακόμα δεν μπορούμε να τα έχουμε ξεφορτωθεί. Δεν έχει προλάβει ο εγκέφαλος να κατεβάσει τα καινούργια updates, ωραία. Ωραία. Οπότε εσύ όταν εκδίδεσαι ας πούμε σε τέτοιου είδους πράξεις ξανά και ξανά και με διαφορετικά άτομα και εκτίθεσαι, αυτό το πράγμα μετά από ένα σημείο τους αλλάξει. Δηλαδή έχω δει και μαρτυρίες από κοπέλες που κάναν OnlyFans και βγάζαν πολλά λεφτά από OnlyFans, οι οποίες κλαίγανε στην κάμερα και λέγανε ότι αν μπορούσα να τα πάρω πίσω όλα θα το έκανα. Και ας έχανα και τα χρήματα, γιατί λέει τώρα έχω φτάσει σε ένα σημείο που δεν μπορώ να δεθώ με κάποιον άνθρωπο και μου σκάνε τα PTSD όλα αυτά και δεν μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ. Δηλαδή όντως δεν μπορείς να χτίσεις connection. Δηλαδή είμαστε φτιαγμένοι, φαίνεται ότι ακόμα και το σεξ ας πούμε που, το συνηθίζεις, το νορμαλοποιείς. Ναι ρε παιδάκι μου, μπορεί να το σπαμάρεις κάποια στιγμή στη ζωή σου και να περνάς καλά, δεν λέω. Αλλά δεν είναι τόσο flat, δεν είναι τόσο ρηχό. Δηλαδή κάποια στιγμή πρέπει να το μοιραστείς και με κάποιον με τον οποίο θα δεθείς. Και όταν εσύ το έχεις κατακρεουργήσει αυτό το κομμάτι, δεν έχει μείνει συνδετικός κρίκος μετά. Είναι απλά πάντα αυτό που λέμε θα είναι πάντα επιφανειακό σεξ. Ναι. Οπότε λέτε ότι το OnlyFans είναι ένα αποτέλεσμα του hookup culture. Πω, εδώ θα γυρίσουμε πολύ σκληρά το θέμα, να πιάσουμε και walk agenda. Oh no. Του χρόνου τέτοια μέρα θα έχουμε τελειώσει αυτό το επεισόδιο. Εντάξει, μπορούμε να το κρατήσουμε μέσα σε ένα πλαίσιο. Εντάξει, θα βάλουμε πλαίσιο, περίληψη του μαθήματος.
Ναι. Ναι, είναι σίγουρα απόρρια του hookup culture. Σίγουρα συνδέονται και Του χρονικά εύκολου, συνδέονται. του ρηχού, του επιφανειακού. Το γρήγορο. Αυτό, ναι. Το του γρήγορο χωρίς και αυτό, γρήγορο συνέπειες, περιεχόμενο. χωρίς να αναλάβω ευθύνες. Βγάζει και η κοπέλα Ψεκάστε, το αγόρι όποιος σκουπίστε. το κάνει το χαρτζηλίκι του. Ναι, αυτό, κάπως έτσι. Επίσης, βέβαια, για να μην κράξω προσωπικά μόνο hookup culture που είναι ας πούμε λίγο πιο ψηλοπρόσφατο, θέλω λίγο να βάλω μέσα και το κομμάτι παλιό Facebook για να μαθαίνουν οι νέοι και να θυμούνται οι παλιοί. Γάμα για το παλιό Facebook. Ναι, θα σου Ναι, δεν είναι. Εκεί ντρεπόσουν να ανεβάσεις φωτογραφία από την παραλία, έτσι. Σίγουρα, Τώρα τι είναι. οι δικές μας οι Το γενιές, σκεφτόσουν 2 φορές. Σκεφτείτε όμως από πόσες ιστορίες από κοπέλες που είχαν friend request από άτομα άνω των 50. Ναι. Α, κάτι ξέρεις εσύ. Ναι. Και κατ' εξακολούθηση μηνύματα. Μιλάς από πείρα, Τσούκτρα. Ναι και όχι παράλληλα. Τσούκτρα, έχεις πουλήσει φωτογραφίες για πόδια, έτσι. Σε βλέπω. Θέλω να δω πού το πάει τώρα η Τσούχτρα. Περίμενε. Στο Ναι, τι δέχτηκες είπα- φωτογραφίες με παππούδες. Ναι. Και διάφορων ειδών φωτογραφίες, οι οποίοι πάντα παντρεμένοι και μη, με παιδιά και μη και πάει λέγοντας, Ναι. είναι πρόθυμοι προκειμένου να έχουν αυτή την προσωπική επαφή, όπως λέγατε πριν, το να υπάρχει η προσωπική celebrity κτλ. Και να πληρώσουν και να δώσουν πράγματα. Δηλαδή όλη αυτή Ναι. η ευρύτερη λογική, όπως ας πούμε Sugar παλιά- daddy το λέγανε στο χωριό μου. Ναι, και αντίστοιχα θα υπήρχαν τα αντίστοιχα καφενεία και οι συγκεκριμένες κυρίες που εξυπηρετούσαν αυτούς τους σκοπούς και απλά σήμερα στο ψηφιακό content. Οι συνδρομητές είναι τα σουγκαρνταντάκια. Ναι, ναι. Και όχι απαραίτητα στα σουγκαρνταντάκια Εγώ με τα δεν το λεφτά πιστεύω αυτό. Εγώ και τα γεμάτα πορτοφόλια. Είναι και ο κυριούλης ο οποίος έχει παντρευτεί εδώ και 25 Σίγουρα, χρόνια. σίγουρα υπάρχουν και αυτοί Έχει τα που το παιδιά του κάνουν και στη αυτά και ζούλα. επειδή βαριέται ή δεν ξέρω, βαρέθηκε να κάνει οτιδήποτε άλλο, αποφάσισε ότι θα επενδύσει στον Ωραία, εαυτό του. μιας και έχουμε πιάσει το κοινό που καταναλώνει, άλλη μια παρένθεση για αυτό που λέγαμε για τις κοπέλες του OnlyFans. Το αστείο στην όλη υπόθεση είναι ότι πάμε και στο quote το εξής, το you attract what you are, δηλαδή προσελκύεις αυτό που είσαι. Οι κοπέλες αυτές οι οποίες κάνουν αυτό το περιεχόμενο, στην ουσία δεν δέχονται χρήματα από τους άντρες τους οποίους θα προσέγγιζαν έξω. Actually, όλοι αυτοί οι οποίοι είναι μέσα και τους ακουμπάνε λεφτά είναι οι τύποι που συχαίνονται. Ο τύπος που αν τον γνώριζε έξω θα τον έφτιανε και θα γύρναγε πλάτη. Οπότε, όταν εσύ συνέχεια παράγεις ένα προϊόν το οποίο το καταναλώνουν συνέχεια τέτοια άτομα, σημαίνει ότι έχεις φτιάξει τον εαυτό σου στο να σε γουστάρουν τέτοια άτομα και όταν θα βγεις και στην έξω ζωή σου εν τέλει, μόνο αυτά σε προσελκύουν όμως. Αυτοί, πες τους λιγούριδες, πες τους socially awkward, πες τους κρύπουλες. Γιατί... Εντάξει, το socially awkward δεν θέλω να το θέσουμε σαν αλλά αρνητικό. Εντάξει, κατάλαβες ναι, πώς το δεν να σου καταλαβαίνω, πω, ρε παιδί. αλλά δεν στη Άτομα διατύπωση. τα οποία δεν μπορούν, τέλος πάντων, δεν έχουν καμία προσωπική ζωή εκεί έξω, ξέρω εγώ. Δηλαδή, αλεπουδιάρη τώρα δεν θα έκανες OnlyFans. 1 εκατομμύριο. 1 εκατομμύριο για exclusive αλεπουδιάρικο content. Παιδικά, τώρα αυτή τη στιγμή, ναι, εντάξει, όχι, αλλά Δύο. είναι λίγο... Είναι λίγο και... Θα βάζω μηδενικά μέχρι να μου πεις ναι! Είναι σαν να με ρωτάς αυτή τη στιγμή αν θα ήμουν το ίδιο άτομο αν είχα γεννηθεί ο γιος του Ωνάση. Δεν μπορώ να σου πω. Ναι. Αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου είναι κάτι impossible. Ναι. Αλλά όχι μόνο το ότι δεν θα ήθελα να το κάνω, αλλά και το ότι δεν θα έπιανε. Δηλαδή, οκ. Αν ήμασταν στα 90s, ο OnlyFans στα 90s, έτσι. Άπαθο θα πήγαινε. Τι, κυρίες με επικουτί, έτσι, και το μπάρμπες με το μουστάκι που είχαν ο θείος ο Βαγγέλης, όλοι έχουμε ένα θείο Βαγγέλη κάπου έτσι, με το μουστάκι το τσιγκελωτό και την τυράντα, φουλάχαστο.
Και εκεί πέρα πληρώνεις όσο για να δεις περισσότερο. Εκεί πέρα όλοι κονιόρδοι θα μαζεύουν. Εντάξει, πέρα από την πλάκα, γιατί συνήθως τώρα οι creators που μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία πρόκειται για μικρές ηλικίες. Ούτε εμείς σε εκείνη την ηλικία είχαμε το μυαλό στο κεφάλι μας. Ναι. Έτσι, και τώρα μιλάμε εκ του ασφαλούς οδεύοντας προς τη λύθη, όπως το λέω. Ένα ευχάριστο μήνυμα. Ευχαριστώ. Σας είπα, Φτάσαμε τα 102 εσύ. ο παππούς μου το έλεγε ότι από τη στιγμή που ξεκινήσει ο πόνος στη μέση, οδεύεις προς τη λύθη. Εντάξει, άμα το πάμε έτσι, την ώρα που γεννιέσαι ξεκινάει τη στροφή. Δεν έχει. Λοιπόν, Δεν έχει νόημα. Τίποτα, θα δώσω τα λεφτά μου στο OnlyFans. Λοιπόν, ναι, οκ, εντάξει. Και εγώ στο νεκροκρεβατό μου μπορεί να το κάνω. Τέλος πάντων. Αλλά. Δεν θα αφήσω τίποτα στα παιδιά μου. Δεν θα αφήσω τίποτα στα παιδιά μου. Όλα στην Kitty Cat μέσα. Kitty Cat 69-69. Ναι, τέλος πάντων, εντάξει, εκ του ασφαλούς ή όχι, εμένα μου φαίνεται πολύ sad. Και πιστεύω ότι το εύκολο χρήμα, πρώτον δεν κρατάει για πάντα, τελειώνει γρήγορα. Δεύτερον, ανεβάζει την κατανάλωση χρήματος. Δηλαδή το βλέπουμε και στα άτομα που έχουν κερδίσει Joker και τα λοιπά, και λαχεία που έχουν ξαφνικά από απένταροι έχουν βγει εκατομμυριούχοι και έχουν κάψει όλα τα χρήματα μέσα σε 2 χρόνια. Δηλαδή και αυτά τα άτομα, και ας έχουν βάλει στο τόσο μικρό χρονικό διάστημα τόσα λεφτά, δεν πιστεύω ότι σε 10 χρόνια από τώρα θα είναι το ίδιο. Θα σου πω όμως κάτι. Θα σου αναφέρω μία creator που το έκανε σωστά όλο αυτό. Μέχρι να μην το κάνει. Και ξέρεις πολύ καλά ποια θα πω. Την Belle Delphine. Μπράβο. Τώρα, ναι. Μπράβο, Λοιπόν, παιδιά, ναι, άμα θέλετε να πέσετε τόσο χαμηλά ώστε να δημιουργήσετε τέτοιο content όπως η Belle Delphine, τουλάχιστον μην τα δώσετε όλα στο φινάλε. Θα χαθεί η μαγεία. Η Belle Delphine λοιπόν ήταν μία creator που έβγαζε, να το πω, προκλητικό content, όχι γυμνό. Είναι τύπου lolly girl με τα νίσοξ που κάνω αλήθωρα μάτια και βγάζω τη γλώσσα έξω και περιμένω το μπουκάκι, ναι. Ακριβώς αυτό όμως είναι. Η οποία έφτασε σε ένα σημείο κάποια στιγμή να πουλάει και βαζάκια με νερό από την μπανιέρα της. Αυτό κάπου το έχω ξανακούσει. Ναι, εκεί είχε και θυμάμαι. Πουλήσουμε έτσι απλά το νερό της μπανιέρας. Αν μάθαινες το πόσο το πουλάγε, μάλλον το πουλάγες και εσύ και από το καζανάκι θα το πουλάγες. Και η Belle Delphine, το top της, χωρίς να δείξει γυμνό, έβγαζε $1,2 εκατομμύρια το μήνα. Γιατί νομίζω ότι αυτά δεν θα τα κουμπίσει ποτέ στη ζωή. Έτσι. Είναι το όμως που λέμε, έκανε το κοινό της να περιμένει. Του στίζαρε. Περιμένει το παραπάνω πάντα. Συνέχεια έλεγε αυτή θα κάνω πορνό, θα κάνω πορνό. Έφτιαχνε κανάλι στο UG's που τα έκανε, ξέρω εγώ, έμπαιναν όλοι μέσα, περιμένανε, τους χύωνε. Παρ' όλα αυτά του στίζαρε και βάζει λεφτά μέχρι που κάποια στιγμή το έκανε πραγματικότητα. Όλα εντωμεταξύ. Τα πάντα όλα. Τα πάντα έφερε έναν υδραυλικό της Άλεξ. Φτιάξει τις. Άλλαξε μου τα φώτα. Ναι, ηλεκτρολόγους να σου αλλάξει τα φώτα. Και τελικά από εκεί ξεκίνησε το downfall. Βασικά σχεδόν κατευθείαν και έχει εξαφανιστεί. Μετοχή χρηματιστηρίου έγινε δηλαδή. Ναι. Ξεκάθαρα. Αλλά αυτό μας έδειξε. Ήταν για 2 χρόνια στην κορυφή. 2 χρόνια κράτησε όλο της το 2 παραμύθι. χρόνια δηλαδή συζητάμε για περίπου 24 εκατομμύρια. Ναι. Πάνω κάτω. Ναι. Το έκανε στάξ μαζί της. Μέχρι να το γυρίσει στο πλήρως πορνό, μπορώ να πω και πολύ καλά έκανε. Ναι, απλά αυτό, γυρίζοντας έτσι σε όλη την προηγούμενη συζήτηση, έχει μέσα ότι βάζεις τον εαυτό σου σαν προϊόν. Ωραία, αυτό είναι το νούμερο 1 στον creator όταν συζητάμε για τέτοιου είδους περιεχόμενο. Εμένα άλλο είναι η ένστασή μου, αλλά ποια ολοκλήρωσε. Ναι, από εκεί και πέρα, ότι υπονομεύεις την νοημοσύνη όλων αυτών που λέγαμε πριν που θα είναι όχι απλά
οι users, οι θαυμαστές σου τέλος πάντων, οι subscribers και τα σχετικά. Δεδομένου ότι πρακτικά μέσα και άμεσα τους κοροϊδεύεις. Τους λες αν θα κάνω αυτό δεν το κάνεις, αν θα κάνω αυτό δεν το κάνεις. Ναι, βέβαια δεν είναι χωρίς λόγο. Όταν αγοράζει όλο το νερό από το μπάνιο σου και όλος πάει και το πίνει και πάει στο νοσοκομείο, δεν μπορείς να τους πάρεις και πολύ σοβαρά τους φανς, θα τους χειρίζεις σαν... Δεν είναι, όπως είδες όταν δείξανε. Η λέξη χειρίζομαι είναι η λέξη κλειδί. Είναι καταρχήν ανήθικο γιατί ξέρεις ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι προβληματικοί. Μιλάμε τώρα για ξεκάθαρα προβληματικούς ανθρώπους και σίγουρα κάποιοι από αυτούς είναι και κρυφά επικίνδυνοι για μένα. Δηλαδή το να είσαι τόσο creepy, το να πίνεις νερά μπανιέρες, δηλαδή κάτι δεν πάει καλά. Έτσι τώρα μη λέμε ό,τι να είναι. Και εσύ το εκμεταλλεύεσαι αυτό. Δηλαδή είσαι μια... Αυτό είναι το θέμα, δηλαδή το ότι σίγουρα τα γλυκοκοιτάμε τα εκατομμυριάκια αυτά και ότι ο τρόπος, ας πούμε, η λογική του επιχειρήν ήταν σωστή, αλλά ο σκοπός δεν αγιάζει στα μέσα. Δηλαδή πόσο να ξεπουλήσω τον εαυτό μου εγώ θα σου πω το άλλο. Πες ότι δεν υπάρχει πραγματική ηθική και είναι κάτι υποκειμενικό. Πάμε στο πρακτικό θέμα. Αυτή η Belle Delphine και οποιαδήποτε Belle Delphine μπορεί σε 10 χρόνια από τώρα να έχει αλλάξει εντελώς η ζωή της και να έχει αλλάξει καριέρα και να θέλει να βρει έναν σύντροφο. Δεν σου λέω καν να κάνει οικογένεια, να βρει έναν άνθρωπο, να κάνει μια σταθερή, να συνδεθεί και να κάνει μια σταθερή σχέση. Ακόμα και να μην έχει αλλάξει αυτή και να μπορεί να κάνει, μόνο και μόνο που έχει το όνομά της είναι στο ίντερνετ και τη συνδέει με όλο αυτό το content, ποιος σοβαρός άνθρωπος θα πάει να κάνει κάτι με την Belle Delphine? Δηλαδή, είναι αυτό που λέω ότι πρέπει να προσέχεις γιατί εκτίθεσαι και μετά μετατρέπεσαι σε κάτι και κάνεις attract μόνο αυτά που συχαίνεσαι. Η Belle Delphine λογικά για το υπόλοιπο της ζωής θα κάνει attract ανθρώπους, συντρόφους, άτομα τα οποία δεν θα τα... όχι να τους κοιτάξει. Καταλάβεις τι θέλω να σου πω. Πιθανότατα, ναι. Και στα 20 δεν τα σκέφτεσαι αυτά. Ναι, γιατί εντάξει, στα 20 όλοι νομίζουμε ότι είμαστε στα top μας, όπου είμαστε στα top μας, εκεί. Ναι, εντάξει, δεν ξέρω. Υπάρχει και αυτό το contradiction που λένε και στο χωριό μου, το ότι ας πούμε υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι υπερασπίζονται ας πούμε το OnlyFans και λένε και καλά κάνει, οι άλλοι είναι έξυπνοι και τους εκμεταλλεύεται και τους παίρνει τα λεφτά και μετά γυρνάει και σου λέει εγώ θα κάνω OnlyFans αλλά θα δείχνω μόνο τις πατούσες μου, δεν θα δείξω το πρόσωπό μου. Και ρωτάω εγώ, γιατί φοβάσαι να εκτεθείς και να δείξεις το πρόσωπό σου, το content, να δείξεις ποιος είσαι από τη στιγμή που θεωρείς ότι είναι κάτι για το οποίο θα πρέπει να ντρέπεσαι και καλά κάνεις και τους εκμεταλλεύσεις κτλ. Άρα θες να πάρεις τα ωφέλη χωρίς να έχεις καμία επίπτωση και τελικά υπάρχει επίπτωση. Δεν γίνεται να έχει επίπτωση αλλά απ' την άλλη να λες ότι δεν είναι κάτι κακό. Πρέπει να διαλέξεις γιατί όλοι οι πορνοστάρ που είναι εκεί έξω οι περισσότεροι βγάζουν το πρόσωπό τους στη φόρα. Αυτό πρέπει να τους το δώσουμε, δηλαδή ξέρουν ας πούμε ότι στην κοινωνική του ζωή θα υπάρχει και ένα backlash, ας το πούμε. Εντάξει, δεν αλλάξανε τα πράγματα, ακούτε και το διευθυντή της παραγωγής να νιαουρίζει κάπου εδώ. Εντάξει, το θέμα είναι ότι και στη δικιά μας την γενιά τι είχαμε το Playboy, εμείς, Τι λες τώρα. Καλές εποχές λέει. Καλές εποχές. Εκεί πέρα δεν υπήρχε καταγραφή, τουλάχιστον για το εθνικό επίπεδο. Είναι πολύ συγκεκριμένο πλαίσιο, ας πούμε ακόμη και το κομμάτι της έκθεσης συγκεκριμένο και περιορισμένο, ενώ τώρα συζητάμε το ότι μπορεί να το κάνει κυριολεκτικά οποιοδήποτε. Δηλαδή τώρα ξέρω εγώ στον πάνω όροφο μπορεί να μένει μια κοπέλα και να κάνει content. Δηλαδή και το αντίκτυπο που έχει στη ζωή της κοπέλας που συζητούσαμε πριν και δεν θυμάμαι πώς τη λέγανε, είναι επειδή ζούμε στην εποχή του ίντερνετ. Την Belle Delphine. Την Belle Delphine. Την ίδια. Ναι. Γιατί στην ουσία όλη αυτή η κουβέντα πηγαίνει στο αρχαιότατο επάγγελμα. Υπήρχε ανέκαθεν, ναι, αλλά ήταν πολύ συγκεκριμένο. Μπορεί αλλά στο χωριό σου να ήξερες σε ποια θα πας. Ναι. Αλλά στο παραδιπλανό χωριό, αν αυτή η γυναίκα ήθελε να πει αυτό το αλλάζω τη ζωή μου και αποχωρώ κτλ. Δεν
φυλάκια. Δεν θα ήξερε κανείς τίποτα. Δεν θα ήξερε κανείς τίποτα. Εντάξει. Κοίτα, τώρα με το ίντερνετ έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Δηλαδή, ακούω και πολλές κοπέλες στην Αμερική οι οποίες βγαίνουν έξω και κλαίνε, ξέρω, και λένε βγήκα ένα ραντεβού και ήταν όλα τέλεια και μέχρι που άλλος έψαξε το όνομά μου στο ίντερνετ. Και με γκόσταρε. Ναι, κοπέλα μου, λογικό είναι. Τι περίμενες, ένας άνθρωπος ο οποίος όντως ήταν τέλειος, όπως λες, και το ένα και το άλλο, έχει όλα αυτά values δηλαδή που ψάχνεις, περίμενες άμα σε βρει στο ίντερνετ με αυτό το content να είναι εντάξει? Όχι. Γιατί αλεπουδιάρε, για τους περισσότερους ανθρώπους, τι ισχύει? I like my coffee. How I like my part without someone else digging it. Ναι, εντάξει, ξεκάθαρα. Εντάξει, απλά αυτό τα συζητάμε περισσότερο και τα παιδιά που είναι 20 χρονών, 25, που δεν τα βλέπουν αυτά από τα μάτια μας και δεν είμαστε εδώ πέρα για να κρίνουμε σοβαρά, αλλά το ότι τα πράγματα που κάνουμε πολλές φορές μας ακολουθάνε. Έχουν συνέπειες που μας ακολουθάνε για πολύ καιρό μετά, και με το ίντερνετ δεν μπορείς να κρυφτείς πουθενά. Ο Ζούκεμπεργκ ξέρει, όπως λέει και η Τσούχτρα. Ο Ζούκεμπεργκ τα ξέρει όλα. Κάτι άλλο που ακούω πολύ συχνά είναι το ότι το OnlyFans είναι μια μορφή ενδυνάμωσης της γυναίκας, δηλαδή woman empowerment, ας πούμε. Και εγώ ακριβώς θέλω να πω ότι είναι το αντίθετο. Γιατί στην ουσία εσύ νομίζεις ότι με εύκολο τρόπο βγάζεις πολύ χρήμα, αλλά πάλι στο τέλος εξυπηρετείς τα άρρωστα θέλω κάποιων αντρών. Και για να σου δίνουν κάποιοι τόσο πολλά χρήματα μπορεί να έχουν πολύ περισσότερα από σένα. Μπορεί να μην τον ενδιαφέρει. Δηλαδή πάλι δουλεύεις για έναν άντρα. Δηλαδή όλο αυτό το καθεστώς που θες να καταρρίψεις, το σεξιστικό, το ότι οι άντρες βλέπουν τις γυναίκες τόσο ομά και θα πλήρωναν για να ζουν σε μια βιτρίνα, το προωθείς. Γίνεσαι προϊόν. Γίνεσαι προϊόν. Άρα κανένα empowerment δεν υπάρχει, το ακριβώς αντίθετο. Είσαι κι εσύ άλλο ένα πιόνι σε όλο αυτό το ορισμένο παιχνίδι. Η λογική του ότι το πουλάω σαν empowerment περισσότερο μου φαίνεται μαρκετίστικη. Cope, εγώ θα έλεγα ότι είναι πιο πολύ. Μήπως πως πρέπει να νορμαλοποιήσουμε το ακριβώς αντίθετο? Οι άντρες στο OnlyFans, μπυροκυλιές, τριχοφυΐα και τι άλλο? Κεφαλάκρα. Ωραία. Εντάξει. Το παντρικό, ελληνικό, το κλασικό είδος που κυκλοφορεί στα dungeons εδώ πέρα στην Ελλάδα. Ναι, για τους ξένους ακροατές, κορίτσια, ελάτε να δείτε τι βλέπουμε. Girls come to see what we see. Come to meet Greek lover. We speak England the bestest. The very bestest. The bestest England. Ωραία. Πάμε να το αναλύσουμε κι άλλο. Ωραία. Να το αναλύσουμε κι άλλο λοιπόν. Εσύ Τσούχτρα δηλαδή δεν θα έκανες OnlyFans για 2 εκατομμύρια το μήνα? 3. Όχι 5. σε όλα τα νούμερα γιατί δεν ξεπουλιέμαι. 10. Όλες αυτές οι συζητήσεις καταλήγουν μόνο με έναν τρόπο. Τελικά αυτή ήταν η τιμή. Δεν θα πέσουμε σε αυτήν την παγίδα. Πέρδικα, δεν θα πέσουμε σε αυτήν την παγίδα. Εσύ πέρδικα. Εγώ. Για 50 ευρώ. Για ένα πενηντάρικο λέει. Ένα πενηντάρικο επιπλέον για να πληρώνω το ίντερνετ. Όχι, εντάξει, κοίτα, εμένα το πιο στενάχωρο σε όλο αυτό δεν είναι τόσο για το προσωπικό αντίκτυπο που μπορεί να έχει ο καθένας, αλλά το ότι, όπως προανέφερα και πριν, τα πράγματα που έχεις κάνει στο ίντερνετ δεν σβήνονται και κάποια στιγμή μπορεί όντως να βγεις από αυτό το τρυπάκι του entertainment αυτού και να βρεις έναν partner, να κάνεις οικογένεια και να φέρεις ένα παιδί στον κόσμο. Το ότι το παιδί σου κάποια στιγμή θα βρεθεί αντιμέτωπο με αυτό. Μπρο, δεν θα μου άρεσε καθόλου. Δεν μπορείς να το κρύψεις για πάντα. Πάρα πολύ κακό. Οπότε ούτε να του το πεις είναι εύκολο, ούτε να του το κρύψεις είναι εύκολο. Ναι, απλά δεν ξέρω, κάπως τώρα δεν μου αρέσει έτσι όπως το λέμε και η ιδέα το ότι ενώ όλοι μας κάνουμε κάποιες επιλογές και έχουμε συνέπειες, το να θεωρούμε ότι αυτά τα άτομα έχουν καταδικαστεί την περσόνα που αύριο. Κοίτα λίγο, να γίνω εδώ δεν πιο συγκεκριμένο. Ο καθένας μας μπορεί να έχει ανεβάσει μια γυμνή φωτογραφία του κάπου και να υπάρχει. Ναι, δεν
Μη με κοιτάς, εγώ σου είπα, έχω περσόνα. Είμαι... Όπα, Όπα, ακροατές τι εδώ Δεν- έχουμε Κάπου τον Από έχουμε πέρυσι. ξεπουπουλιασμένο. Με έχουν ξεπουπουλιάσει. Σαν κοτοπουλάκι ανάποδα, έτσι, έτοιμο. Εντάξει, δεν είναι άσπρο μαύρο. Υπάρχει μια λεπτή γραμμή κάπου που μπορείς να θεωρήσεις ότι το content που έχεις κάνει έχει τραβήξει Ωραία. ένα όριο. Εγώ να κάνω μια αντίστοιχη ερώτηση. Οκ. Αυτή πάει και βγάζει κάτι εκατομμύρια, ξέρω εγώ, σε 10 χρόνια μέχρι να κάνει fade out όλο Οκ. αυτό. Εγώ πάω και σε κατέβομαι στις κουζίνες, ας πούμε, ξέρω, που δουλεύω για 20 χρόνια. Πώς το είπες αυτό, ότι καταδικάζεται χωρίς επιστροφή? Σε ρωτάω, ναι, και θα σου ρωτάω τώρα εγώ. Η μεσούλα μου έχει καταδικαστεί Χωρίς επιστροφή. Ναι. Εντάξει, Και πριν για να είπαμε δουλεύω για τα λεφτά που αυτό δουλεύω. Με τον άνθρωπο είναι η μεσούλα για άλλους λόγους. Ναι, αλλά θέλω να σου πω, αυτά που θυσίασα εγώ θα τα πάρω πίσω? Όχι. Επιφυλάσσεται Γιατί αυτά που όχι. θυσίασε αυτή Θα να τα τα- πάρει πίσω? Αρχικά ο καθένας θα πάρει άλλα πράγματα πίσω και Ο με καθένας αυτό θα και πάρει άλλους- αυτό που του αξίζει. Δεν είναι ότι θα πάρει τίποτα ένα τέτοιο άτομο. Έχει πάρει για αρχή πολλά λεφτά. Ναι, ωραία. Απλά στον ένα. Τα λεφτά είναι δεν τα φέρνουν πολλά την ευτυχία, λεφτά. αλλά που διάρρη. Ψέμα, μου φέρνουν Φέρ- ένα ξενοδοχείο με υδρομασάζ που θα περάσω. Λοιπόν, και τον delivery που φέρνει σουβλάκια και τα σουβλάκια με κάνουν ευτυχισμένο. Όχι, η αλήθεια είναι ότι για να είσαι ευτυχισμένο θες και χρήματα. Ναι. Απλά δεν είναι μόνο τα χρήματα. Ναι, γιατί στη μία περίπτωση έχεις από την αρχή τα πολλά χρήματα, αλλά πρέπει μετά να δεχτείς, ανεχτείς τις συνέπειες. Ενώ στη δική σου περίπτωση δεν έχεις τα πολλά χρήματα, ούτε μετά από τα 20 Και έχω χρόνια. δεχτεί τις συνέπειες. Που όμως τα έχεις καλά με τον εαυτό σου, έχεις άλλα ωφέλη. Τα έχεις Αυτό κρατήσει θέλω να ανάλογα πω. στις αξίες σου. Εντάξει. Ο καθένας Είναι- μπορεί να. ναι. Εντάξει, ό,τι και να λέμε τώρα υποκειμενικά, αντικειμενικά, ένα πράγμα ισχύει για όλους, γιατί το βλέπουμε πάντα για όλους. Ο δρόμος προς τον παράδεισο μοιάζει με κόλαση και ο δρόμος προς την κόλαση μοιάζει με παράδεισο. Άμα θες να πας όλα easy peasy, να περιμένεις ότι στο late game μάλλον δεν θα είναι τόσο ωραία τα πράγματα. Δηλαδή, τα καλύτερα άτομα που έχουν γνωρίσει στη ζωή μου δεν έχουν περάσει εύκολα χρόνια. Έχουν δουλέψει σκληρά, έχουν δουλέψει με τον εαυτό τους, τους έχουν συμβεί πράγματα τα οποία δεν μπορούν πολύ να τα απεξέλθουν και έχουν βγει πιο δυνατοί από αυτό. Αυτοί οι οποίοι πήγαν για το να κλέψω, να στη ζούλα από εδώ, από εκεί, πώς τη βγάλουμε εύκολα, πώς τη βγάλουμε καθαρή, δεν πήγε καλά. Και αυτοί οι οποίοι είχαν μια πολύ έξυπνη ιδέα και βγάλαν πολύ γρήγορα λεφτά και είναι επιτυχημένοι, μάντεψε. Δεν σταμάτησαν να δουλεύουν πιο πολύ και από εμάς. Άρα δεν είναι στην ίδια κατηγορία με το OnlyFans. Αλλά ναι, αυτό είναι. Έτσι. Λέω τώρα για κάποιον επιτυχημένο επιχειρηματία, ο οποίος έβγαλε ξέρω, μια πολύ καλή ιδέα και έβγαλε πολύ γρήγορα λεφτά. Actually, αυτοί οι άνθρωποι δουλεύουν πιο πολύ από εμάς και έχουν καταλήξει να κάνουν και άλλα πράγματα και να εξελίσσονται συνήθως. Δεν σταματάνε. Δεν είναι ότι κάνουν την καλή και σταματήσανε. Αυτό. Οπότε προς τους μικρούς ακροατές μας, choose wisely θα έλεγα. Choose wisely. Και τελικά, έστω ότι είσαι στα 50 και γνωρίζεις μια κυρία 47 ετών. Εντάξει, μπορεί να μην είναι κυρία, μπορεί να είναι κοπέλα, μπορεί να είναι σαν τον. Μέχρι τα 25. Ναι. Ναι. Και σου αποκαλύπτει ότι αρχικά Όχι. είναι πέρδικα. Πολύ woman empowerment Για πες, έλα. και έλα, έλα. δυναμική και δεν σε έχει ανάγκη για το πορτοφόλι σου, αλλά ψάχνει έναν άνθρωπο να μοιραστεί τη ζωή της. Α, αυτό θέλεις να πεις. Και κουβέντα στην κουβέντα ο καημός Α. μεγάλωνε Ναι. και σου αποκαλύπτει στο τρίτο ραντεβού ότι παλιότερα στα νιάτα της υπήρξε star στο OnlyFans. Brother, ew. Brother, ew. Βάζω αυτή τη συνθήκη γιατί είστε δύο άνθρωποι φτασμένοι, τέλος πάντων όριμοι πλέον, ξέρετε τι έχετε, τι θέλετε, ποιοι είστε, τι κάνετε, τι κάνατε. Δεν ξέρω πόσο απεγνωσμένος μπορεί να είμαι στα 50 μου, αλλά Δεν σήμερα σου θα λέω λέω να πας όχι. για μια νύχτα. Σε όλα τα άλλα τα βρίσκεις, τη βρίσκεις ελκυστική, είναι γλυκύτατη, έχει τα περαμέτρα. Δεν μπορώ να ξέρω φανταστώ τι έχει να τον καθένα. πηγαίνει καλά αυτό. Γι' αυτό ρωτάω, Ναι. θα είναι καταδικασμένη στην αιώνια μοναξιά επειδή έκανε OnlyFans στα 20? Όχι, νομίζω παρεμβαίνει αυτό που είπα.
υπάρχει κίνδυνος να μείνει καταδικασμένη στο να έχει συντρόφους οι οποίοι είναι επιφανειακοί. Δηλαδή είναι τύποι οι οποίοι προσφέρουν χρήματα. Ναι, εντάξει, μα μια Δηλαδή, γυναίκα στα κατάλαβες. 50 της όμως δεν ήταν το κοριτσάκι όπου ήταν στα 20, έχει γεράσει, όχι γεράσει, έχει οριμάσει, να το πούμε έτσι, γιατί και στα 50 μικρός ακόμα, δεν είμαστε μακριά κι εμείς. Όπα ρε, όπα, εντάξει, λοιπόν. Σκέψου ότι είμαστε πιο κοντά στα 50, πιο κοντά από όταν τελειώσαμε το σχολείο. Εγώ ακόμα Παίρνει πιο κοντά στα γαμιέσαι 20. και συνεχίζουμε Εγώ λοιπόν. είμαι ακόμα πιο κοντά στα 20 από στα 50, οπότε δεν ξέρω τίποτα. Ωραία. Αν θέλω να το πιστεύω. Όχι. Φέρω τα χάρη. Εγώ μπορώ να σου πω ότι για αυτή την κυρία δεν θα είχα θέμα. Θέλω να μην είχα θέμα. Όλοι κάνουμε λάθη και τώρα μιλάμε ότι έχει περάσει αρκετός χρόνος από αυτό. Δεν σου λέω δεν ότι έχει διαγραφεί. Ρε φίλε, ξέρεις που κολλάω, τα λάθη έχουν συνέπειες. Ναι. Δεν είναι ότι έκανα ένα λάθος και βγήκα κερδισμένος από αυτό. Ναι, Κατάλαβες, δηλαδή, ναι. όχι, έκανα ένα λάθος στο μα παρελθόν, έχω κοίτα. βγάλει 5 εκατομμύρια, τώρα δεν Μα κοίτα, εντάξει, οκ. άμα Όχι. μιλάμε ότι σε όλα τα άλλα τα βρίσκεις και είναι το μοναδικό deal breaker, ότι Ναι, κάποιος... κατά πάσα πιθανότητα δεν θα τα βρίσκει. Εντάξει, μα τώρα μιλάμε για το τέτοιο, ρε φίλε. Σου λέω, εντάξει, ναι. τα βρίσκεις σε όλα τα άλλα. Σου φτιάχνει αυγά Benedict κάθε πρωί. Ακούστηκε πολύ σεξιστικό αυτό. Τις φτιάχνεις αυγά Benedict κάθε πρωί. Άστο, γάμισε το, κάθε πρωί να κάνω Ολλανδές. Με Λοιπόν, τίποτα ναι. δεν είναι ευχαριστημένο. Οκ, δεν μπορώ να το φανταστώ. Σίγουρα δεν παντρευόμουν. Αλεπουσιάρης, σκληρός. Ο Αλεπουδιάρης πάντα κρατάει μικρό καλάθι. Επίσης, άλλο ερώτημα τώρα που λέμε αυτό το μέλλον αυτών των ατόμων. Ρεαλιστικά, μία κοπέλα η οποία έχει σπαταλήσει, έχει αφιερώσει μάλλον 2 χρόνια της ζωής της για να φτιάχνει content και βγάζει από εκεί λεφτά. Social media manager. No, δεν θα το πάω εκεί. Και εμείς τόση ώρα συζητάμε αν θα βρει το άλλο της μισό και τον έρωτα της ζωής της και ένα άτομο για σύνδεση. Θεωρούμε ότι μετά θα θέλει ένα άτομο για σύνδεση ή όντως ισχύει ότι θα προτιμήσει τον κύριο που θα της δίνει τα λεφτά και θα κόβουν βόλτες στο Ντουμπάι από οποιονδήποτε ο οποίος θέλει, δεν ξέρω, κάτι ουσιαστικό. Που και με το κυπούρο μπορεί να πάει άμα θέλει. Αυτό κάτι είναι πιο καθαρά όμορφο. υποκειμενικό και μπορούμε μόνο να κάνουμε εικασίες. Αλλά τώρα. Αυτό ρωτάω τι πιστεύετε. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι ισχύουν όλα. Φυσικά και ο Αλεπουδιάρης είχε δίκιο σε αυτό που είπε, ότι όταν εκτίθεσαι πολύ σε κάτι, το νορμαλοποιείς και μετά δυσκολεύεσαι να βρεις τη μαγεία του ερωτισμού. Ο χρόνος... Τι είναι αυτή, κάτι φτωχή. Ναι, τι είναι Κάτι αυτή, φτωχή. κάτι φτωχή. Ναι, όντως. Μετά από χρόνο μπορεί να την ξαναβρεις, ποιος ξέρει. Okay. Ο έρωτας κρύβεται πάντα πίσω από κάποια γωνία, έτσι και Ο έρωτας με έρωτα περνάει. Γιατί δεν είναι στη γωνία που είμαστε εμείς και είναι πάντα στην επόμενη. Καλά τα λες τσούχτρα. Θα ερωτευτούμε κάποια φορά κι εμείς. Θα ερωτευτούμε κάποια φορά. Ωραία. Νομίζω λοιπόν ότι φτάσαμε αρκετά τον χρόνο. Ενοχλήσαμε τους ακροατές μας αρκετά και για σήμερα. Είναι ακόμη επεισόδιο του Swipe Right. Swipe Right, η ζούγκλα των σχέσεων. Έτσι. Και να κάνουμε την ερώτηση στους ακροατές μας, άμα θα κάνατε εσείς OnlyFans, ναι, όχι, ή για πόσα λεφτά θα κάνατε. Ίσως μάλλον. Ή κάτι άλλο. Απαντήστε μας λοιπόν στο Instagram και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο επεισόδιο του Swipe Right. Καλό βράδυ από τον Αλεπουδιάρη. Bye bye. Καλή συνέχεια και από μένα.